Το Εργατικό Κέντρο Χίου ενημερώνει ότι θα συμμετάσχει δυναμικά στην πανελλαδική απεργιακή κινητοποίηση που θα πραγματοποιηθεί την Τετάρτη 9 Νοεμβρίου 2022 και ώρα 11 στην πλατεία Βουνακίου. Απαιτούμε αύξηση μισθών στα πλαίσια της θυμαριθμικής αναπροσαρμογής και της ακρίβειας, συλλογικές συμβάσεις, πλήρους απασχόλησης, άμεση ενίσχυση των ευάλωτων οικοκυριών, καθολική κοινωνική προστασία εργαζομένων, ανέργων, συνταξιούχων, μείωση του ΦΠΑ ως μηδενικό ΦΠΑ στα είδη ευρείας λαϊκής κατανάλωσης, μεταρρύθμιση της λειτουργίας της αγοράς ενέργειας και φορολόγηση στα υπερκέρδη των εταιριών παροχής ενέργειας. Φτηνή στέγη για όλους και άμεσα μέτρα που θα στοχεύουν στην αναχαίτιση του κόστου στέγασης και ρύθμιση των κόκκινων δανείων προς όφελος του δανειολήπτη. Στελέχωση των ελεκτικών μηχανισμών, ΣΕΠΕ, και πλήρη στελέχωση πρωτοβάθμιων και δευτεροβάθμιων δομών υγείας. Καλούμε τη σωματεία της δύναμης του Εργατικού Κέντρου, τους εργαζόμενους, τους ανέργους και όλους τους συμπολίτες μας την Τετάρτη 9 Νοεμβρίου και ώρα 11 στην πλατεία Βουνακίου με προσυγκέντρωση στο Εργατικό Κέντρο στις 10.30. Ενεργειακή φτώχεια, καταπαράθρωση μισθών συντάξεων, ραγδαία υποβάθμιση του βιωτικού επίπεδου, εργατικά και κοινωνικά δικαιώματα στη μέγενη των πιο ακραίων αντιδραστικών νόμων όπως αυτό το νόμο Χατζηδάκη. Όλοι εμείς λοιπόν λέμε ένα μεγάλο όχι σε αυτή τη ζωφερή κατάσταση. Αρνούμαστε να πληρώσουμε ξανά το μάρμαρο για τη διασφάλιση των κερδών και των συμφερόντων των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων της ενέργειας στο όνομα της όποιας πράσινης μετάβασης. Αρνούμαστε να γίνουμε ξανά τα θύματα τους. Την ίδια ώρα λέμε καμία αναμονή και ανοχή στην αντιλαϊκή πολιτική και τους σωτήρες που μας υπόσχονται ξανά προεκλογικές λύσεις στα προβλήματά μας. Δεν προσαρμοζόμαστε όπως κάποιοι υπουργοί μας λένε. Απλά αγωνιζόμαστε για να ζήσουμε, να επιβιώσουμε εμείς και τα παιδιά μας. Καλούμε λοιπόν όλους τους εργαζόμενους στο δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, όλο το χιώτικο λαό, να ενώσουν τη φωνή τους μαζί μας σε 9 Νοέμβρη στις 11 η ώρα στην πλατεία Βουνακίου, στη μεγάλη πανεργατική πανελλαδική απεργία. Αγωνιζόμαστε και διεκδικούμε συλλογικές συμβάσεις και αυξήσεις του μισθούς με βάση την αύξηση του πληθωρισμού, επαναφορά της αρχής της ευνοϊκότερης σύμβασης, σταθερή δουλειά με δικαιώματα όχι στις απλήρωτες υπερορίες, 825 ευρώ κατώτερο μισθό στον ιδιωτικό τομέα, αυξήσεις 20% στον δημόσιο τομέα. Εδώ και τώρα πλήρη στελέχωση της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας υγείας και ΕΚΑΒ σε όλη τη Χίο με όλα τα μέσα και απαραίτητο μόνιμο προσωπικό. Γενναία μείωση και πλαφών στην τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος και φυσικού αερίου. Κατάργηση του δικού φόρου κατανάλωσης και ΦΠΑ σε πετρέλαιο, βενζίνη, φυσικό αέριο, ηλεκτρική ενέργεια. Κανένα σπίτι χωρίς ρεύμα, νερό, τηλέφωνο. Μείωση όλων των ακτοπλοϊκών εισιτηρίων κατά τα 50%, μειωμένα εισιτήρια για συνταξιούχους, αναπληρωτές, πολύτεκνους, εκπαιδευτικούς. Όλο αυτό το διάστημα βρεθήκαμε σε δεκάδες εργασιακούς χώρους και μιλήσαμε με εκατοντάδες εργαζόμενους, καλώντας τους να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους, να κάνουν το μεγάλο βήμα του αγώνα συμμετέχοντας στην απεργία. Αυτό που συναντήσαμε ήταν η αγανάκτηση, η απελπισία, ο φόβος για το παρόν και το μέλλον και τα στοιχεία για το μέλλον που προδιαγράφεται είναι αμήλικτα. Το εξάμηνο του 2022 που μας πέρασε, η αγοραστική δύναμη του κατώτερου μισθού έχει χάσει το 40% της αξίας του. Η κοροϊδία της Νέας Δημοκρατίας με το καλάθι στα σούπερ μάρκετ διωγγώνει την αγανάκτηση των εργαζομένων, ενώ οι σούπερ μαρκετάδες έχουν μπουκώσει στο χρήμα, ειδικά τα τελευταία χρόνια της πανδημίας, αλλά και το τελευταίο διάστημα με την ακρίβεια. Την ίδια στιγμή παρουσιάζουν αυξήσεις ρεκόρ οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι που φτάνουν μέχρι και το 25%. Αντίστοιχα, τα έσοδα του κράτους από τη φορολογία των λαϊκών οικοκυριών έχει αυξηθεί κατακόρυφα, με την κυβέρνηση να πανηγυρίζει γιατί εξασφαλίζει και άλλο ζεστό χρήμα για τους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους. Άρα, σήμερα επιβάλλεται να διεκδικήσουμε συλλογικές συμβάσεις εργασίας με κατώτερο μισθό στα 825 ευρώ και όχι γενικά και αόριστα αυξήσεις. Διεκδικούμε λοιπόν 7ωρο πενθήμερο 35ωρο, πλαφών στις τιμές των καυσίμων ρεύματος αερίου, κατάργηση του ειδικού φόρου, κατάργηση του ΦΠΑ στα είδη πλατιάς λαϊκής κατανάλωσης. Ο Εμπορικός Σύλλογος στηρίζει αυτή την απεργιακή κινητοποίηση, διότι είναι από τους κλάδους που έχει πληγεί πάρα πολύ
Περάσαμε μία κρίση από το 2008, την πανδημία με κλειστά τα καταστήματά μας 5,5 μήνες και τώρα έχει έρθει η ενεργειακή κρίση, η οποία αφορά τους πάντες, από τους πολύ μικρούς, από τις πολύ μικρές επιχειρήσεις, τους αυτοαπασχολούμενους, τις ίδιες τις οικογένειές μας. Στηρίζουμε την απεργιακή κινητοποίηση και ζητούμε από τα μέλη μας στις 11 η ώρα το πρωί να δώσουν το παρόν στην πλατεία Γουνακίου,